Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε τον Studio P01 Pumpkin ή αλλιώς G1 Unicron. Όπως βλέπετε έρχεται με ένα πολύ μεγάλο κουτί, έρχεται και με ένα δεύτερο κουτί. Εδώ μέσα ήταν το κεφάλι και το στεφάνι. Δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο αυτό εδώ το κουτί. Και εδώ το μεγάλο το κουτί μας λέει ότι είναι για ηλικίες από 16 χρονών και πάνω. Και αυτό δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο. Εδώ κάτι στούς βλέπουμε. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Τίποτα στην κάτω πλευρά. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε έναν κολοκύθα και έναν Frankenstein. Αυτά με το κουτί. Και ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με τις οδηγίες, είναι αυτές εδώ. Η μεταμόρφωση εννοείται είναι περίπλοκη. Και μετά σου δίνουν αυτά τα γκρι πάνελ για να αντικαταστήσεις κάτι πορτοκαλί πάνελ που είναι στα χέρια και στους ώμους. Και για να τα αντικαταστήσεις θα χρειαστείς και αυτό εδώ το κατσαβιδάκι. Επίσης έρχεται με δύο τέτοιες βάσεις. Αυτό μπορεί να είναι βάση για την πλανήτη μορφή. Και επίσης μπορείς να αφαιρέσεις αυτό εδώ το κομμάτι και αυτό να το βάλεις για το στόμιο του πλανήτη. Και τέλος έρχεται με αυτά τα δύο τα κομμάτια, τα οποία τα βάζεις εδώ πέρα μέσα στην τρύπα, εδώ στη μεσαία την τρύπα, και τα κουμπώνεις στους ώμους του Unicron. Όποιος θέλει να το έχει σε τέτοια μορφή. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα παρελκόμενα και πάμε τώρα να δούμε τον Unicron από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Unicron σε πλανήτη μορφή. Παιδιά, όπως βλέπετε δείχνει πάρα πολύ εντυπωσιακός. Όλα τα πάνελ είναι όμορφα κουμπωμένα, συμμαζεμένος είναι ο πλανήτης. Τα χρώματα της συγκεκριμένης φιγούρας είναι βασισμένα στον Takara Universal Dominator Unicron του 2010, οπότε αυτός δεν έχει τα χρώματα του καρτούν. Και όπως βλέπετε κάθεται πάνω σε αυτήν εδώ τη βάση, η οποία το στεφάνι έρχεται και κάθεται σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Αυτά εδώ τα αγκάθια τα τοποθετείτε όλα εσείς. Είχε και κάποια screw covers, επίσης τα τοποθετείτε εσείς. Κοιτάξτε και τις λεπτομέρειες από πίσω. Έχει πάρα πολύ ωραίες σκάλιστες λεπτομέρειες. Να τον γυρίσουμε ξανά από την μπροστινή πλευρά. Αυτά εδώ τα αγκάθια κινούνται πάνω κάτω όλα. Επίσης αυτά τα κέρατα περιστρέφονται και μπορούν να λυγίσουν προς τα μέσα, προς τα έξω. Λυγίζουν και από αυτό εδώ το σημείο. Και φυσικά όλα αυτά εδώ ανοίγουνε και αν πατήσουμε αυτό εδώ το κουμπί ανοίγει αυτό το φωτάκι. Η φιγούρα παίρνει δύο AG13 τύπου μπαταρίες και για να ξανακλείσουμε εδώ το φως και να κλείσουμε αυτά εδώ τα πάνελ. Και τέλος παίρνουμε αυτό εδώ το κομμάτι από τη δεύτερη τη βάση. Όταν ανοίγουμε αυτά εδώ τα πάνελ, το κεφάλι του Unicron είναι εμφανές. Σε κάποιους μπορεί να μην αρέσει αυτό, οπότε σου δίνουν αυτό εδώ πέρα το κομμάτι που σου δείχνει ότι το στόμα είναι ανοιχτό, αλλά το κέντρο είναι καλυμμένο. Και έχει εδώ πέρα 4 pegs, τα οποία έρχονται και κουμπώνουν σε αυτές εδώ τις 4 τις τρύπες.
είναι κάπως έτσι. Νομίζω πως είναι ωραία ιδιότητα αυτή. Και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece Ratchet. Φυσικά η κλίμακα δεν είναι σωστή, αλλά βλέπετε τη διαφορά μεγέθους. Δίπλα στον Dark of the Moon Striker Optimus Prime από την Takara Tomy. Δίπλα στον Transformers Cybertron Supreme Class Primus. Βλέπετε τη διαφορά μεγέθους. Μακάρι η ίδια εταιρεία να μας δώσει και τον αντίστοιχο Primus, θα ήταν πολύ καλή φάση. Και τέλος, δίπλα στο Titan Class Kingdom Arc. Βλέπετε διαφορά μεγέθους. Εντάξει, αν και δεν ταιριάζουν σαν κλίμακα, δείχνουν πάρα πολύ ωραία μαζί. Λοιπόν, πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε τον Unicron σε ρομπότ μορφή.
Και εδώ έχουμε το Unicron σε ρομπότ μορφή. Παιδιά, όπως καταλάβατε, η μεταμόρφωσή του είναι αρκετά περίπλοκη. Είναι βατή όμως αν ακολουθήσετε τα βήματα. Εντάξει, ο Στέφανος είναι ήρωας που έχει μάθει αυτή τη μεταμόρφωση. Εντάξει, ό,τι και να πούμε είναι πολύ λίγο. Όπως βλέπετε, οι λεπτομέρειες του είναι πάρα πολύ ωραίες. Είναι αρκετά καθαρή φιγούρα. Βλέπετε, δεν έχει backpack. Η μηχανική, παιδιά, είναι τρομερή. Απίστευτη μηχανική φιγούρα. Και είναι στιβαρή φιγούρα, δεν έχει πρόβλημα ισορροπίας. Άμα το ζυγίσετε καλά, δεν πρόκειται να πέσει. Τα μάτια του είναι από διάφανο πράσινο πλαστικό. Έχουμε LED στα μάτια. Εδώ είναι ο μαύρος ο διακόπτης και εδώ πέρα μέσα μπαίνουν οι δύο μπαταρίες. Πατάμε το διακόπτη και τα μάτια ανάβουνε. Κλείνουμε και τα φώτα για να τα δείτε πως είναι. Εντάξει, δεν είναι και πάρα πολύ δυνατά, αλλά είναι normal κατά την άποψή μου. Λοιπόν, τώρα όσο για αυτό εδώ το κομμάτι, θα αφαιρέσουμε αυτά τα πλοκάμια, ας το πούμε έτσι. Από την άλλη πλευρά τα έχουμε αφαιρέσει ήδη. Υποτίθεται πως περνάς αυτά εδώ τα κέρατα, τα καρφιά, μέσα από αυτές εδώ τις τρύπες και έχεις και την βάση αυτήν εδώ, η οποία περνάει από εδώ και κουμπώνει εδώ στον ώμο και έχεις αυτά εδώ τα κομμάτια στους ώμους του Unicron. Τώρα γιατί να τα βάλεις αυτά, εντάξει, σαν μια εναλλακτική εμφάνιση του Unicron. Δεν το κάνουμε τώρα μπροστά στην κάμερα γιατί είναι πολύ μπελαλίδικο, απλά ήθελα να σας το δείξω. Πάμε τώρα να δούμε την άρθρωση. Το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως, κοιτάζει πολύ λίγο προς τα κάτω και δεν μπορεί να κοιτάξει κατά πάνω. Έχει μια πολύ μικρή κλίση αριστερά και δεξιά. Εδώ τα κέρατα περιστρέφονται και λυγίζουν προς τα μέσα. Και τέλος, το στόμα του μπορεί και ανοίγει και βλέπετε τις λεπτομέρειες εδώ πέρα μέσα. Λοιπόν, το χέρι περιστρέφεται ως εδώ πέρα πάνω. Τώρα δεν ξέρω, δεν θέλω να το ζωρίσω, αλλά μέχρι εδώ πέρα πάει το χέρι. Μπορεί και να κάνει και πλήρη περιστροφή, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Και πίσω πάει ως εδώ. Όπως ακούτε είναι σε ratchet σύνδεσμο. Επίσης το χέρι έρχεται πάνω ως εδώ, αλλά εάν κατεβάσουμε το σύνδεσμο του χεριού από εδώ και το φέρουμε έτσι, μπορούμε να φέρουμε το χέρι τελείως προς τα πάνω. Καλό αυτό. Μας δίνουν δύο δυνατότητες. Επίσης αυτό εδώ το κομμάτι είναι από diecast. Τώρα το χέρι περιστρέφεται από αυτό εδώ το σημείο και έχουμε διπλό σύνδεσμο στον αγκώνα. Πολύ καλό αυτό. Το χέρι περιστρέφεται, όλα τα δάχτυλα είναι σε σφαιροειδή άρθρωση. Ο αντίχειρας, όπως βλέπετε, πηγαίνει πάνω κάτω, περιστρέφεται και λυγίζει σε ένα σημείο, σε δύο σημεία, εδώ και εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα στην κάμερα, αλλά είναι πολύ σφιχτές οι κλειδώσεις του και λυγίζει πολύ δύσκολα. Επίσης τα υπόλοιπα δάχτυλα μπορούμε να τα περιστρέψουμε και λυγίζουν σε τρία σημεία. Θα λυγίσω ένα δάχτυλο για να το δείτε. Σε τρία σημεία. Οπότε η άρθρωση στο χέρι είναι αρκετά καλή. Έχουμε περιστροφή στη μέση με ratchet σύνδεσμο.
ακούτε πως κάνει, και μπορούμε να σηκώσουμε τη μέση από αυτόν εδώ το σύνδεσμο και να σπάσουμε τη μέση προς τα μπροστά ή και λίγο προς τα πίσω. Πολύ καλό και αυτό. Αυτά εδώ τα πάνελ μπορούμε να τα σηκώσουμε προς τα πάνω, και το πόδι είναι σε ratchet σύνδεσμο. Το ταρακουνάω τώρα, βλέπετε δεν πέφτει προς τα κάτω. Έρχεται τελείως προς τα πίσω. Τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται. Το πόδι έρχεται στα πλάγια. Και έχουμε περιστροφή εδώ στους μυρούς. Έχουμε περιστροφή και εδώ στο γόνατο. Έχουμε λύγισμα στο γόνατο 90 μοίρες και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αυτό εδώ το σύνδεσμο, ο οποίος είναι της μεταμόρφωσης, για λίγο παραπάνω λύγισμα στο πόδι. Πολύ καλό αυτό. Και τέλος, όσο για το πόδι, περιστρέφεται και μπορούμε να ανοίξουμε το σύνδεσμο από εδώ κάτω και μπορούμε να σπάσουμε τον αστράγαλο πάρα πολύ ωραία. Όλα αυτά εδώ τα κομμάτια λυγίζουν προς τα κάτω, και αυτά εδώ και αυτό εδώ, και φυσικά και το τακούνι. Οπότε και η άρθρωση στα πόδια είναι πάρα πολύ καλή. Και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Kingdom Hot Rod. Φυσικά εδώ πέρα η κλίμακα δεν είναι σωστή, αλλά βλέπετε τη διαφορά μεγέθους. Δίπλα στον Masterpiece MP13 Sunwave, δίπλα στον Unique Toys Lockdown, δίπλα στον Transformers Cybertron Supreme Class Primus, και πάλι μακάρι να μας βγάλει αυτή η εταιρεία έναν ανάλογο Primus, θα είναι καλή φάση. Και τέλος δίπλα στο Kingdom Titan Class Arc. Και πάλι εδώ η κλίμακα δεν είναι σωστή, αλλά εντάξει, βλέπετε τη διαφορά μεγέθους. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση.
Τελικά συμπεράσματα, γενικώς είναι πάρα πολύ καλή φιγούρα, στιβαρή φιγούρα, χωρίς προβλήματα ισορροπίας. Η τιμή του είναι προσιτή θα έλεγα, κοστίζει γύρω στα 280 ευρώ με τα μεταφορικά μέσα, έχει καλή άρθρωση και η μεταμόρφωσή του, όπως θα το περιμένατε, είναι αρκετά περίπλοκη. Φυσικά είναι πιο δύσκολη η μεταμόρφωση όταν γίνεται πλανήτης. Άπαξ και κουμπώσεις τα πάνελ, μετά τα πράγματα είναι πιο εύκολα. Υστερεί πουθενά? Θα έλεγα στο μέγεθος και στα χρώματα. Όλοι πιστεύω θα θέλαμε έναν πολύ ψηλό Unicron σε μέγεθος, αλλά φυσικά τότε και το κόστος θα ανέβαινε κατά πολύ. Ίσως αν πάρει κάποια knock-off εταιρεία αυτό το καλούπι και το κάνει oversized, θα είναι καλή φάση. Θα είναι και πιο προσιτό σε τιμή. Όσο για τα χρώματα, η συγκεκριμένη έκδοση ούτως ή άλλως δεν προοριζόταν να είναι cartoon accurate, αλλά ακόμα και η άλλη έκδοση δεν έχουν πιάσει σωστά τα χρώματα από το cartoon. Και γενικώς αυτό είναι ένα γενικό πρόβλημα με τις third party εταιρείες, σπάνια πιάνουν τα σωστά χρώματα στις Transformers φιγούρες. Anyway, είναι δυνατό κομμάτι, εάν σας αρέσει πάρτε το. Αυτό ήταν το review μας του P01 Studio Pumpkin. Μην ξεχάσετε να στηρίξετε το κανάλι αφήνοντας ένα σχόλιο και κάνοντας μια γραφούλα. Ακολουθήστε και τη σελίδα μου στο Facebook εάν θέλετε να μαθαίνετε για νέα φιγούρων δράσης. Link στην περιγραφή του βίντεο. Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε μια όμορφη ημέρα. Γεια χαρά.